Ανοίξτε! Ανοίξτε! Μπετίνα! Ανοίξτε! Ανοίξτε! Μπετίνα! Μπετίνα! Ανοίξτε! Μπετίνα! Παίξε! Αντάντε! Παίξε! Μπετίνα! Παίξε! Αντάντε! Ήρθα να πάρω την Μπετίνα. Γίνεται μια συναυλία σε ένα σπίτι. Πού είναι το σπίτι? Θα τη φέρω εγώ. Γεμίστε την άμαξα με λουλούδια! Είναι για γάμο! Ο Γεώργιος Βυζινός νυμφεύεται την Μπετίνα Φραβασίλη. Γεωργάκη μου, για να αγαπάς κι ολημερείς την τραγουδάς. Παντρεύομαι την Μπετίνα. Ήρθαμε να σε πάρουμε. Ο γάμος θα γίνει στην εξοχή. Έτσι θέλει η μητέρα της. Πάμε. Στην εξοχή. Πού με πάτε! Πού με πάτε! Πού με πάτε!
τότε με στρατολόγουν για το έντιμο των ραπτών επάγγελμα, δε μία υπόσχεσή στον ενεποίησε επί της παιδικής μου φαντασίας τόσο εγωιτευτική εντύπωση όσο η διαβεβαίωση ότι εν Κωνσταντινούπολη έμελον να ράπτω τα φορέματα της θυγατρός του βασιλέως. Γνώριζον εδώ είναι. πολύ καλά ότι οι βασιλοπούλες έχουν εξαιρετική τεινά αδυναμία Τι λέει? στα ραφτόπουλα. Τα λόγια από το διήγημα. Το δημοσίευσε πριν από χρόνια στην εστία. Οι βασιλοπούλες είχαν εξαιρετική τεινά αδυναμία Ποιο διήγημα? στα ραφτόπουλα. Το μόνον της ζωής του ταξίδιο. Γνώριζον ενθυμούμε δέτη και σήμερον με πόσην παιδικήν υπερηφάνειαν εισήλθον πρώτην φοράν στην πόλη ως νεοσύλλεκτος του εσνεφείου των ραπτών, αναλογιζόμενος ότι μετά την ημέρας θα εξήλαβνον εκ της πύλης δις επεζοπόρουν τώρα εν θριάμβου, συνοδεύον την ωραιοτέραν βασιλοπούλαν στο χωρίον μου. Και τούτο μη το υπέδειξε ο παππούς. Και επειδή ο παππούς ήταν για μένα ο πιο κοσμογυρισμένος άνθρωπος, πίστευα τα λόγια του. Ο παππούς δεν είναι δυνατόν, πρέπει να τις ξέρει τις βασιλοπούλες, πρέπει να τις είδε. Ίσως τα ερωτεύτηκε με καμιάν και δεν ήταν ο καημένος ούτε ράφτης, ούτε τραγουδιστής σπουδαίος. Καλημέρα. Γιουνάιντεν. Ξαπού, τη δουλειά. Άιντε να ξημερώσει, φέγγουν τις πω, αμάν πανόρια μου, φέγγουν τις πω, της πόλης τα τζαμιά. Πανόρια ξακουσμένη της πόλης τα αργαστήρια. Αζέρμε! Ζοκέντη τα γυλαίκα για τη βασιλοπούλα. Γιουζέλ. Πάει να το πω. Φέγγουν της πόλης τα τζαμιά, πανόρια
ξακουσμένη. Εγνώριζον πως όταν ερωτευτεί καμία βασιλοπούλα με το ραφτάκι της δεν χωρατεύει. Μόνο να ερωτεύεται η σταγερά και αρρωστά και πέφτει στο κρεβάτι και γίνεται του θανατά και κανείς ιατρός δεν μπορεί να την ιατρεύσει, καμία μάγισσα να την φέρει στα καλά της, ώσπου φωνάζει επιτέλους τον πατέρα της η βασιλοπούλα και του το λέγει παστρικά, παστρικά: «Πατεράκι μου, ή το ραφτόπουλο που τραγουδά τόσον εύμορφα, ή θα πεθάνω». Rica ederim kızımla evlen. Lütfen damadım ol. Ama önce bir kahramanlık göster. Madem ki bir padişahım, şerefimi kaybetmemem lazım. Κάνε μου τη χάρη να πάρεις την κόρη μου. Κάνε μου τη χάρη να γίνεις γαμπρός μου. Αλλά δείξε και πρωτύτερης καμία παλικαριά για να μην πέσω από την υπόλοιψή μου σαν βασιλιάς που είμαι. Söyle bana şimdi, neyi becerebilirsin? Πες μου τι είσαι άξιος να κάνεις. Sağ bir aslanı dağlardan indirebilir misin? Ya da bir ejderhayı öldürebilir misin? Veya bir krallığı ele geçirecek kadar muktedir misin? Είσαι άξιος να κατεβάσεις κανένα ζωντανό λεοντάρι από τα βουνά, ή να σκοτώσεις κανένα δράκοντα, ή να κυριεύσεις κανένα βασίλειο. Να ράψω νηφιάτικα χωρίς ραφή και ράμα. İğnesiz, ipliksiz gelin elbiseleri dikebilirim. Çok iyi damat bey. Bana 40 tane gelin elbisesi dik bakalım. Yalnız bir padişahın kızına layık ve dikkat et. Hiçbir noktasında ne bir dikiş ne bir iplik bulmayayım. Πολύ καλά, κύριε Γαμβρέ. Ράψε μου λοιπόν 40 φορεσιές νηφτιάτικες, καθώς ταιριάζουν εις μία βασιλοπούλα, και πρόσεχε να μην τύχει και διακρίνω καμία εραφή, καμία κλωστή πουθενά. Ama gün doğmadan hazır olmalı. Yoksa alırım kelleni. Φρόντισε όμως να τις έχεις αύριο πρωί-πρωί, πριν βγει ο ήλιος, γιατί αλλιώς σου κόβω το κεφάλι. Ο βασιλεύς δεν χωρατεύει. Το έχει πάρει απόφαση ο φιλόδοξος άνθρωπος να σκοτώσει το ραφτόπουλο για να δώσει την κόρη του εις κανένα μεγαλοσιάνο. Όλη με εκείνη την εσπέραν το ραφτόπουλο τρώγει και πίνει και διασκεδάζει. Έχει σίγουρη τη δουλειά του και δεν σκοτίζεται πολύ. Γιατί είναι, άλλοι με λέγουν ιός, άλλοι δεν λέγουν εγγονός της νεράιδας, της χρυσόμαλης νεράιδας, που του έχει τάξει να το γλιτώνει. Ο Σάκης κινδυνεύει και που μαζί της έχει 40 λευκονδυμένα νεραϊδόπουλα. Το ένα ευμορφότερο από το άλλο. Επάνω στα μεσάνυχτα που κοιμούνται ο Μάστορης και οι καλφάδες,
πάει να καλέσει την Νεράιδα και τα Νεραϊδόπουλα. Όποτε έρχονται τα Νεραϊδόπουλα με κάτι γλυκά τραγούδια, με κάτι μαριόλικα λυγίσματα εις τον αέραν, πειράζουν το Ραφτόπουλο τόσο ερωτότροπα, τόσο γαργαλιστικά, που αν δεν ήταν η μητέρα τους εκεί κοντά, θα του έπαιρναν τον νου, δίχως άλλο. Το Ραφτόπουλο έχει μία δακτυλίθραν με πάτο, την οποία ποτέ δεν αφαιρεί από το δάκτυλόν του. Ευγάλει την δακτυλίθραν, παίρνει μίαν χρυσήν τρίχαν που έχει αυτού μέσα φυλαγμένη και καίει την ακρίτσα της στην φλόγα του λιχναρίου. Παρουσιάζεται μπρος του η Νεράιδα. Τι στενοχώρια έχεις, αγάπη μου? Το και το, αποκρίνεται το Ραφτόπουλο. Τα Νεραϊδόπουλα ράφτουν και ράφτουν και τραγουδούν και αστείζονται. Πριν η λαλήσει ο πετεινός, πριν έβει ο ήλιος, να και ο βασιλεύς που εμβαίνει με τους δημίους κατά πόδι του. Αχά, θαυμώνονται τα μάτια του. Το χρυσάφι και το μαργαριτάρι που έχουν επάνω κεντυμένο οι 40 νηφιάτικες φορεσιές αξίζει όλο του το ψωρό βασίλειο. Ο βασιλεύς δαγκάνει τα χείλη του, παίρνει το Ραφτόπουλο από το χέρι, το πηγαίνει στο παλάτι και του δίνει την κόρη του. Ταύτα πάντα μη τα διηγείτο ο πάπος μου και μη τα διηγείτο ως σαν να έχουν συμβεί χθες ακόμη, ως σαν να συνέβαιναν ανα πάσαν στιγμή στον κόσμο. Μέσα κόσμος εξασχέδει θα μας πάρουν την κοπέλα, θα μας πάρουν την κοπέλα, την κοπέλα, την τριγώνα, σαν την πάρουν, αν την πάνε στα πέρα τα σαράγια, στα πέρα τα σαράγια, με τα νόγια τα κατόγια. Εν τούτοις, είχαν παρέλθει αρκετοί μήνες από τις αφήξεώς μου και τίποτα ακόμη δεν κατορθώθη. Η μαστόρισα είναι μουγγί και εγώ δεν είχα ακόμη την ευκαιρία να τραγουδήσω. Πού είναι οι βασιλοπούλες που ερωτεύονται τόσο εύκολα τα ραφτάκια, που αρρωστούν και πέφτουν στο κρεβάτι και γίνονται του θανατά από αγάπη όταν το ραφτάκι τραγουδάει τα κάλλη τους?
Στο εργαστήριο ράβαμε σκυμμένοι όλη μέρα, με τον αφεντικό και τη μαστόρισα από πάνω μας. Αλλά εγώ ήμουν προσιλωμένος στην είσοδο περιμένοντας, γιατί είχα απόλυτη εμπιστοσύνη στα λόγια του παππού. Η μαστόριτσα μας έβγαζε στην πόλη, όλους μαζί, Τούρκους και Αρμένιους και Έλληνες. Ό,τι έβλεπα το κρατούσα στο μυαλό μου για να το πω στον παππού. Πάντοτε σκεφτόμουν τα λόγια του, αλλά ξεχνούσα να στείλω μήνυμα στη μητέρα μου. Αργότερα έμαθαν πως η μητέρα μου παραμόνευε στους δρόμους. Ρωτώσα τους διαβάτες, μη με είδαν πουθενά. Πότε τι έλεγαν ότι δυστύχησα εν Κωνσταντινούπολη και τούρκεψα, πότε ότι εναβάγησα και έπε τώρα κέντητος εις τους δρόμους. Μετέβαινε όπου ακούεται ο κανείς καραβοτσακισμένος, με την πρόθεση να δώσει εις αυτόν τα σταρήματά της, όπως τα έβρω εγώ εις τα ξένα, από τα σχήρας άλλων. Μικρον τον έχει μάνα του, μικρον κι κανά κάνει, μικρον τον αραβωνιάσει, μικρον τον αραβωνιάσει, μικρό θα τον παντρέψει. Τι γράφει εδώ? Ο μάστορης μου συνεχώς μας διαβεβαίω ότι όλοι οι μαθητές είμεθα αναπαλωτρίωτα κτήματά του. Τον φοβόμουν. Ήθελα να αναπνεύσω καθαρότερο αέρα. Πιο κοντά τις βελονιές, πιο πυκνές. Έφυγες από το σημάδι. Μουχτάρ, αύριο πρέπει να το έχεις έτοιμο. Θα μείνεις και το βράδυ. Γεωργή, ακόμα. Ιορδάνη. Merhaba usta, kolay gelsin. Hoş geldiniz efendim. Oo, yeni kumaşlarınız gelmiş galiba. Evet. He? Κόκκινο, σαν τη φωτιά. Kırmızı. Κίτρινο, σαν το στάρι. Sarı. Πράσινο, σαν κυπαρίσι. Yeşil. Και μόβ. Πήγε στη Βυζήθια. Γράμματα ξέρεις? Πήγε στο παλάτι Θιά.
Έλα. Κοίτα μη χαθείς. Είναι αληθές ότι ο μάστορής μου ήταν αρχιράπτης της Βαλιδές Σουλτάνας. Και επειδή εγώ ήμουν ο μικρότερος των συμμαθητών μου, με έστελε τακτικά εις το παρά των Βόσπορων παλάτιον αυτής, φέροντα μέγαν μπόγων επικεφαλής. Την Βασιλοπούλαν δεν την έβγαλα ακόμη από το κεφάλι. Είχον κρυφήν επιθυμίαν να μαθητεύσω στον αρχιράπτην του Εντολμά Μπακτσέ Σουλτανικού Χαρεμίου, ο οποίος κατόκει στην αστιατική του Βοσπόρου όχθην, απέναντι του ανωτέρου παλατίου. Εκεί εσκεπτόμην. Θα με ακούουν οι βασιλοπούλες όταν τραγουδώ και ή θα εμβαίνουν στην βάρκα να έρχονται ή θα με γνεύουν από το παράθυρο να πηγαίνω κολυμβώντας να τα σε βρίσκω. Πολλάκις λοιπόν εισέδησα εις τους μαγικούς δαερέδες του χαρεμίου της Βαλιδέ Σουλτάνας. Terzi Efendi'ye saygılarımı iletin. Αλλά ευπάρξεις προς σας ερχόμην οι σχέσεις εν αυτό ήσαν κυρίως οι μαύροι ευνούχοι. Οίκων γυναικείας φωνάς και γέλωτας και αστεισμούς βανάυσους και ύβρις ασέμνους. Όπισθεν εμού φρουρός με προεφύλατεν από του να γίνω ανάρπαστος υπ' αυτόν και με παρεμόνευε μην τολμήσω και στρέψω τους οφθαλμούς και βεβηλώσω αυτάς δια του γκιαουρικού μου βλέμματος. Τρέμοντας από συγκίνηση έφτανα στο τελευταίο δωμάτιο. Εκεί τι νομίζετε ότι με περίμενε? Καμιά ξανθιά βασιλοπούλα έτοιμη να πέσει στην αγκαλιά μου? Τίποτε. Απολύτως τίποτε εντός του δωματίου. Εντός του τοίχου όμως, διού το δωμάτιο τούτο συνεκοινώνει προς άλλο, με περίμενε να τον θοπεύσω, ως αν ήταν ιερωμένη μου, σαν ίδινος κύλινδρος. Ευθύσως τον εθόπευον μια λεπτή, πολύ λεπτή φωνή κουέτο έσωθεν. Ήρθες, αρνή μου? Μάλιστα, Σουλτανή μου. Θες κι άλλο? Εσένα θέλω, Σουλτανή μου. Αφέριν, αρνή μου, μεγάλος είσαι, μεγάλος. Ετοιμαζόμην να της είπω ότι είμαι τόσος ώστε μπορούσα να έμβω εις το αρμαράκι και να ευρεθώ εμπρός στους οφθαλμούς της. Hey, büyük mü? Şimdilik o kadar küçük ki gözlerinin rızasına getirebilmem için üzerine basabileceği yeni bir tabure ısmarladım. Από εκείνης της στιγμής το έδαφος υπεχώρησε ανέφηνης υπό τους πόδας μου και εγώ κατεκρημνίστην εις άψοφων σκοτεινών χάος με τον ήλιγκα της κεφαλής, με την λιποθυμία της καρδίας. Είναι αισθανόμεθα ονειρευόμενοι ότι πίπτομεν, πίπτομεν, πίπτομεν. Την αίσθηση των συμμαθητών μου
ήρχισαν να φλιαρούν πως τάχα κι αυτοί έχαναν γλυκίσματα από το στρογγυλών ερμάριον και ότι η γλυκία, η πολύ γλυκία εκείνη φωνή δεν είναι το της αγάπης μου, της Βασιλοπούλας, αλλά του γυραλαιοτάτου ευνούχου του Παλατίου. Στην πόλη έρημο πουλί με μάτι δακρυσμένο, σαν τα ειδώνη που κλαίει τη νύχτα μονάχο και καμιά δεν το νιώθει καρδιά, σαν λουλούδι που βλάστησε σε έρημο βράχο και δεν πήρε κανείς μυρωδιά. Έτσι ανθούν και χλωμιάζουν στην ξένη τη γη τα φτωχά της καρδιάς μου λουλούδια και μονάχα αντιχούνε στη μαύρη σιγή τα πικρά μου τραγούδια. Είχα αρχίσει να τα βάζω με τον ίδιο το Θεό που είχε την ιδέα να ντύσει την Εύα και έτσι να γεννηθεί το επάγγελμα του ράφτη. Αν ήμουν εγώ Θεός, θα την άφηνα την Εύα μου όπως την είχα πλάσει. Τι θα με έβλεπτε αν ήταν γυμνή? Θαρώ μάλιστα ότι θα ήταν ωραιότερη. Μην άργησετε όμως. Γεωργή. Μόλαστας επανειλημμένας νουθεσίας εκ μέρους της μητρός μου ότι η τέχνη είναι χρυσούν βραχιόλιον, το οποίον όφιλον να κατακτήσω αντί πάσης θυσίας. Εγώ επέμενον να με ανακαλέσει. Γιώργη! Από το σόι μας είσαι? Μακρινός ξάδερφος. Η θεία σου η ζωή μου γράψε να σε δω. Θα έρθεις να με φέρνεις? Θέλω να γράψω μεταλλεία στο χωριό μου, στον παππού. Που πήγα, τα μέρη που είδα, τη λογή σ' άνθρωποι που είναι εδώ. Έτοιμος. Αγαπημένε μου παππού, είδα τη Σιλιβρία και το παραπόρτι αψηλά. Δεν ήρθε η Βασιλοπούλα ακόμη. Θέλεις να μάθεις γράμματα? Ήρχισα να απεχθάνω με τον μαστορίν μου, ο οποίος ενώ συνόδευε δια των γελίων κινήσεων της νοδής του Σιαγώνος τα τραγανά μασίματα του ψαλιδίου του αδιφάγου, δεν έπαβε να επιτηρώνουμε μη ορθώσω επί μικρόν την κατάκοπον σπονδυλική μου στήλη. Γεωργία, ξύπνα. Πούς. Πούς. Με δύο πι. Η αηδής και ανιαρά μονοτονία του πρακτικού βίου, εδυσχέρειε του αρχαρίου περί τα στοιχεία της τέχνης, μη εφαίνοντο 2 και 3 φοράς βαρύτερε. Υπό το βάρος αυτών ήρθα να καχεκτώ και να μαραίνομαι, καθεριγμένος εκεί, εντός του τσαρσίου της Σταμπούλ, όπισθεν των σιδηρών πυλών, του Κεμπετσί Χανίου, προς τους μολυβδοσκεπείς του οποίου θόλους ανέπεμπον ο δυστυχής τώρα, ουχή πλέον θελκτικούς ήχους ερωτικών ασμάτων, αλλά τους κλαφθμούς
και οδυρμούς παιδικής καρδιοβόρου νοσταλγίας. Εψές ο ήλιος έδινε στην Άγια μου πατρίδα κι ένα του δώκαν φίλημα σε θλιβερή ναχθίδα να μου το φέρει εμένα. Από πού είσαι? Από τη Σκιάθα. Εσύ? Πώς σε λένε? Δημήτριο. Από πού είσαι? Από τη Θεσσαλονίκη. Πώς σε λένε? Νικόλαο. Από πού είσαι? Από τη Χίο. Εσύ? Απ' τη Βυζή! Ραφτάκι, μη ήθελα άλλοτε η τύχη. Γιατί να ντροπιαστώ και να τα αρνούμε. Λησμόνισα τα ράματα, την πύχη. Μα την ιδέα της τέχνης τη θυμούμε. Γιώργη! Γιώργη! Ο παππούς παλεύει με τον άγγελο! Γιώργη! Γιώργη! Ο παππούς παλεύει με τον άγγελο! Ο παππούς ψυχομαχά και σε γυρεύει! Έλα πάμε γρήγορα, γιατί αν δεν προφτάξεις θα αποθάνει και θα μείνουν ανοιχτά τα μάτια του. Ο παππούς παλεύει με τον άγγελο. Ο μοναχός του δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα και με καλεί να τον βοηθήσω. Και πώς θα τα καταφέρω? Αλλά αυτή είναι η μόνη ευνοϊκή περίσταση, όχι μόνο να απαλλαγώ από τα χέρια του μαστόρου μου, αλλά και να προφτάξω να ρωτήσω τον παππού σε ποιο μέρος του κόσμου συνάντησε τις Βασιλοπούλες. Ο παππούς μας αφήνει χρόνια και γύρεψε να δει το παιδί. Ο παππούς γυρεύει εμένα, γιατί πάντοτε τον νικούσα όταν παλεύαμε μαζί. Με καμάρουνε και με έλεγε παιχνιδάνι του. Όμως τώρα πώς θα τα βγάλω πέρα με τον άγγελο? Και αν αυτή είναι η τελευταία επιθυμία του παππού? Η αποδημούσα ψυχή, εφόσον έχει ακόμη επιθυμία την ανεκπλήρωτον, δεν δύναται να αποσπαστεί του σώματος για να χωρίσει, αλλά τριγυρίζει γονγίζουσα και παραπονουμένη επί των χειλαίων του ψυχοραγούντος. Εκείνη τη νύχτα είδα μέσα στα σύννεφα δύο πελώριους παλαιστές που πάλευαν μέχρι θανάτου. Ο ένας ήταν σίγουρα ο παππούς, ο άλλος ήταν βέβαια ο άγγελος. Τόσες φορές τον είχα δει στην εκκλησία του χωριού μας. Ο καημένος ο παππούς πώς θα τα βγάλει πέρα με τόσο φοβερό αντίπαλο?
Ο παππούς παλεύει με τον άγγελο! Ονειρευόμην τον παππούν μακρύν εξυπλωμένον, πεδίων αναγινώσκον το ψαλτήριο ίστατο παρά τους πόδας του. Γιατί η κεφαλή του δεν αναπαύεται επί το πως κεφαλαίο εν ησυχία. Επί των πελιδνών αυτού χιλέων ψιθυρίζει, νομίζεις, θλιβερότατων παράπονων. Η οφθαλμή του χίνου συλλάμψην θαμβού κρυστάλλου, ανοιχτή, ατενής προς την θύραν της οικίας. Ποιον περιμένει, ποιον εκ των αγαπητών του επεθύμηνα ήδη, και απέθανεν ο καημένος ο παππούς, και έμειναν ανοιχτά τα μάτια του. Ξυπνούσα ταραγμένος από τη φρίκη του ονείρου και προσπαθούσα να κρατήσω ανοιχτά τα μάτια μου και το λαιμό μου όρθιο. Δεν τα κατάφερνα. Το κεφάλι μου έγερνε και ξανακοιμόμουν και ονειρευόμουν πάλι. Μη εφαίνεται ως να πέρασε πολύς καιρός αφού του απέθανε ο παππούς. Ο τάφος ήταν αυτού νεοσκαφής, αλλά ο παππούς δεν έκειτο μέσα. Εκάθιτο επί του χώματος. Εκράτη το θλιβερόν του βλέμμα προσιλωμένον εις των δρόμων και έβλεπεν ως σαν να περίμενε κανέναν να έλθει. Παππού. Οίκουον τους κρότους του καλπάζονος ύπου και εφιστάμιν τους εκ των βημάτων αυτού κλονισμούς, ως εάν εκαθήμην εγώ επί των όδων του. Ύπος και αναβάτης εφαίνοντο, τρέχοντες προς εμέ. Ξύπνησα. Μετά από τέτοια όνειρα δεν τόλμησα πια να κοιμηθώ. Φοβόμουν.
Όταν εξεπεζεύσαμεν πρώτης οικίας του παππού, είχε παρέλθει και η μεσημβρία. Βαθία σιωπή επεκράτη. Όλα γύρω μου είναι τα ίδια. Μόνο τα παπούτσια του παππού, τα πάντοτε ξεσκονισμένα και γυαλιστερά, δεν είναι μπροστά στην πόρτα του δωματίου του. Ο παππούς λείπει. Άντε πά να δουλέψεις, καημανά, γιατί τώρα σε τεινάζω τη γούνα σου. Ο καημένος ο παππούς πέθανε και η γιαγιά μαλοκοπιέται με το γάτο της. Α, ήρθε το ξυδερό μας. Α, από πού έρχεσαι, μωρέ πολλακαμένα, από πού έρχεσαι? Από το φεγγάρι έρχεσαι. Ή μήπως έφαγες όλο το θιάφι των Εβραίων και ήρθες να μου φέρεις τέτοια κίτρινα μούτρα? Εγώ στην τροπή. Εγώ. Μωρέ, τι στέκεσαι σαν κρεμασμένος. Τράβα να φέρεις λίγο νερό γρήγορα. Γιαγιά. Μωρέ, τι στέκεις έτσι, μωρέ, σαν ψάλι, τι στέκεις έτσι? Φοβάσαι μη σου πέσουν τα νεφρά σου. Όπου να κατακάγεσαι που μου ήθελες και μεγαλεία. Αχρημάτιστε πολλακαμένα, καμάτι. Η γιαγιά ομοίαζε με τους μηχανισμούς εκείνους, οι οποίοι όταν άπαξ χορδιστώσει πρέπει να παίξουν πλέον τη μουσική αυτών μέχρι και του τελευταίου τόνου. Την μουσική της γιαγιάς ουδής υπέμεινε να την ακούσει ποτέ μέχρι τέλους. Η γιαγιά ετοίμαζε τα επίσημα ενδύματα του παππού και το δωμάτιον ευωδίασε από λεβάντα και βασιλικό. Ήξερα ότι η γιαγιά δεν άφηνε κανένα να περάσει το κατόφλι της χωρίς να τον αγκαρέψει. Αλλά εμένα μέτρωγε αγωνία να προλάβω τον παππού πριν τον πάρει ο άγγελος. Πού είναι ο παππούς, γιαγιά? Πούντος, για πούντος. Πήγε και μάθηκε. Ο χαϊμανάς, ο τεμπέλερος, ο αχρημάτιστος, ο ακαμάτης. Έχει την απέτηση να βγαίνει ο παππούς από το λάκκο για να κάνει τις δουλειές. Εκεί που είναι, τι να κάνει τώρα καημένος ο παππούς? Αμοιάζεται, λιάζει την κοιλιά του. Ο ψωμοκαταλήτης, ο χραμοφάς, ο ανάξιος. Και πού λιάζει την κοιλιά του, γιαγιά? Πάνω στην παΐρα, δεν τον ξέβρεις. Το σαγλιό, το χλούτσι, το σουρτούκι. Γιωργάκη μου, ποιον αγαπάς και ολημερής την τραγουδάς? Παππού! Πήγες στην πόλη, ψυχή μου? Είδες πολύ κόσμο? Ναι, παππού. Είδα και κάτι μήλους που έχουν φτερά και γυρίζουν με τον άνεμο. Άστα αυτά. Πέρασες από τη χώρα που ψήνει ο ήλιος το ψωμί. Τους σκυλοκέφαλους τους είδες? Όχι, παππού, δεν τους είδα. Πού είναι αυτοί οι σκυλοκέφαλοι? Να.
κομμάτι πάρε εδώ. Από τη χώρα που ψήνει ο ήλιος στο ψωμί. Από μπρος είναι άνθρωποι και από πίσω σκύλοι. Από μπρος μιλούν και από πίσω γαυγίζουνε. Από μπρος σε καλοπιάνουν και από πίσω σε τρώνε. Γι' αυτό ψυχή μου καλύτερα που δεν πήγες. Βέβαια καλύτερα. Καλύτερα που δεν με έφαγαν και πήγα στην πόλη με το καΐκι. Να δεις, παππού, και τη θάλασσα. Έτσι ως πάνω γεμάτη νερό. Και μέσα στο νερό τα καΐκια. Περπατούν με τα πανιά φουσκωμένα. Άστα αυτά. Πέρασες τον αφαλό της θάλασσας και είδες το νερό που γυρίζει γύρω-γύρω, σαν να γυρίζει η γιαγιά σου η Χατζίδε την άρμη στον Πακύρα και γίνεται μια τρύπα μες στη μέση. Όχι, παππού, δεν το είδα. Αχ, ψυχή μου, δεν είδες τίποτα λοιπόν. Και πού είναι αυτό, παππού? Να, κομμάτι πάρε. Πάρε εδώ. Εκεί που βρίσκεται η Φώκια, η μάνα του Αλέξανδρου. Αυτή την είδες? Όχι. Αχ, ψυχή μου, δεν είδες τίποτα. Τίποτα. Πώς είναι η Φώκια, παππού? Απ' τον οφαλό και πάνω είναι η ομορφότερη γυναίκα. Απ' τη μέση και κάτω το φοβερότερο ψάρι. Κάθεται στον πάτο της θάλασσας. Άμα σκεφτεί από κανένα καράβι που περνάει από πάνω, κάνει μια χοπ και βγαίνει στην επιφάνεια. Κάνει μια χαπ και αρπάζει το καράβι με το χέρι της και το σταματά. Φωνάζει μετά στο καπετάνιο: Αλέξανδρος ο βασιλιάς ζει και βασιλεύει. 3 φορές το ρωτάει η ψυχή μου. Και 3 φορές ο καπετάνιος, αν της πει πως ζει και βασιλεύει, τον αφήνει να πάει στη δουλειά του. Αν της πει πως δεν ζει, τον βουλιάζει και το πνίγει. Γι' αυτό, ψυχή μου, καλύτερα που δεν την είδες. Βέβαια καλύτερα, παππού. Γιατί πώς θα πήγαινα στην πόλη αν θυγόμουν? Να δεις, παππού, πόσο μεγάλη είναι η πόλη και τι λογής άνθρωποι μένουν εκεί. Και χανούμιστες και βασιλοπούλοι. Άστα αυτά. Είδες τον τόπο που είναι οι άνθρωποι οι μαρμαρωμένοι? Όχι, παππού, δεν τον είδα. Αχ, ψυχή μου, τίποτα δεν είδες στη ζωή σου. Τίποτε. Ποτέ δεν αμφέβαλα ότι ο παππούς μου ήταν κοσμογυρισμένος άνθρωπος. Αλλά κι εγώ μόλις γύρισα από μακρύ ταξίδι από την πόλη. Είχα δει τόσα και τόσα πράγματα. Πολλά ταξίδια θα έκανες στη ζωή σου. Εγώ, ταξίδια εγώ. Η γιαγιά σου η Χατζίδερα. Μια φορά της λέω: έχω τάμα να πάω στην Παναγία της Σαρακινού, στο πανηγύρι. Να πας βέβαια, να πας, είπε. Τι σε θέλω εδώ πέρα, τι σε θέλω. Να κάθεσαι να με φυλάγεις. Ο Χουλούζης, ο Χαϊμανάς, ο τέτοιος και τέτοιος και τέτοιος. Κάνω, ψυχή μου, όλες τις ετοιμασίες. Μωρέ, που κακό χρόνο να έχεις, πού θα πας, πού θα πας? Στην Παναγία, ψυχή μου, τη Σαρακινού. Μωρέ, θα αφήσεις την Αγελάδα να πας στην Παναγία, Το πανηγύρι το συλλογέσαι, την Αγελάδα την καστρωμένη δεν τη σκέφτεσαι. Ο κόσμος τι θα πει? Που έκαμες τις ετοιμασίες και αγόρασες το λάδι και τα κεριά και το θυμίαμα. Και τ' άλογο τι θα πει που το σέλωσες? Το άλογο θέλει δρόμο. Δεν καταλαβαίνεις. Ο καυγάς ήταν για το πάπλωμα. Την εσήκωσα και κάθισα πάνω στο άλογο και την έστειλα στο πανηγύρι με τον αδερφό της. Και εσύ, παππού? Εγώ περίμενα στο στάβλο να γεννήσει η Αγελάδα.
Μα αυτή η χαμένη δεν γέννησε. Μόνο μου σήκωσε το γούρι από τα ταξίδια. Και όσες φορές κίνησα από τότε για ταξίδι ψυχή μου, αυτό το ζωντανό βρέθηκε εμπόδιο μες στο δρόμο μου. Πώς, παππού? Σαν είναι ανακατεμένη η γιαγιά σου, πάνε εσύ να βρεις λογαριασμό. Πόσο το κατάφερνε ψυχή μου, πόσο το μαστόρευε, είναι να χάνεις το νου σου. Πόσες φορές ετοιμάστηκα να ταξιδέψω, πότε γερούσε κανένα πράγμα, πότε ξεπετούσε το μελίσι, πότε αρρωστούσε κάποιος, πότε ερχόταν μουσαφίρης. Θα ρίξει και τα είχε παραγγελμένα ψυχή μου ίσα ίσα την ώρα που έκανα το σταυρό μου να καβαλικέψω. Τόσα χρόνια παντρεμένος, εγώ έκανα τις ετοιμασίες και εκείνη πήγαινε στο ταξίδι. Έτσι στο Ροδεστό, έτσι στη Σιλιβρία, έτσι στη Μύδια, έτσι παντού. Ένα ταξίδι, ψυχή μου. Αυτό το μελετούσα στα κρυφά. Το φύλαγα για λόγο μου. Καιρούς και χρόνους μάζευα τα λεφτά και τα έκρυβα. Μια μέρα φωνάζω τη γιαγιά σου και της λέω με απόφαση: Χρυσή, ψυχή μου, βάλθηκα να πάω ταξίδι. Κοίταξε μην είναι κανένα πράγμα ετοιμόγενο ή άρρωστο ή χρειαζούμενο. Και κοίταξε μην έρθει κανένας μουσαφίρης στο σπίτι, γιατί του σπάζω τα πόδια του. Εκεί ήθελα να δεις πως τα χρειάστηκε. Τσιμουδιά δεν έβγαλε. Στέλνω στο πνευματικό και έρχεται και εξομολογούμε. Φωνάζω τη γιαγιά σου μπροστά του και της γράφω όλο το βιός πάνω της. Φωνάζω τους συγχωριανούς και παίρνω συγχώρηση από τον καθένα. Γιατί η ψυχή μου, αυτό το ταξίδι είναι το μακρύτερο του κόσμου. Και εμείς έχουμε ζωή και θάνατο. Την άλλη μέρα σαν έκανα το σταυρό μου να καβαλικέψω. Έλα, Χρυσή, της είπα. Έχουμε ζωή και θάνατο. Συγχώραμε και ο Θεός να σε συγχωρέσει. Εκεί η ψυχή μου την πιάνουνε τα κλάματα. Αυτό δεν το περίμενα. Όλος ο κόσμος να χαλούσε, το είχα αποφασισμένο. Μα σαν είδα τη γιαγιά σου, τη γυναίκα μου να κλαίει, κόπηκαν τα ύπατα μου. Πώς θα την αφήσω να πάω στην άκρη του κόσμου. Είμαι ταμένος στον Άγιο Τάφο, ψυχή μου. Πώς να κάνω τώρα. Σαν δεν πάθω, κρηματιστούμε. Δεν είσαι θαμένος, νοικοκύρη μου, αντρόγινο δεν είμαστε. Είτε εσύ πήγες, είτε εγώ το ίδιο δεν κάνει. Τα δάκρυα στα μάτια της. Τι να πω. Την ανεβάζω στο άλογο και τη στέλνω στον Άγιο Τάφο με τον αδερφό της. Από τότε πάει. Δεν δοκίμασα να ταξιδέψω. Και τον κόσμο που γύρισε, παππού, τα μεγάλα ταξίδια που έκανες, δεν τα έκανες πριν πάρεις τη γιαγιά, Πριν με δώσουν στη γιαγιά σου τη χατζίδενα, δεν ήμουν αγόρι. Τι παππού, κορίτσι ήσουνα. Πες πως ήμουν κορίτσι, ψυχή μου. Αφού κι εγώ έτσι νόμιζα και ο κόσμος το ίδιο πίστευε. Εσείς ζείτε σε χρυσούς καιρούς τώρα. Σε χρυσούς καιρούς. Ταξιδεύετε σε όποια χώρα θέλετε, ό,τι ώρα θέλετε. Και στο κάτω-κάτω, ψυχή μου, ξέρετε τι είστε. Εμείς
Ζούσαμε σε δύσεκτους χρόνους, δυστυχισμένους. Οι μάνες μας γονάτιζαν μπρος στις εικόνες, έκλαιγαν στην Παναγία. Ή να τους δώσει κορίτσι ή να σκοτώσει το παιδί που είχαν στα σπλάχνα τους. Να μην γεννηθεί αγόρι. Το γενιτσαριό ήταν το φοβερότερο τάγμα. Γύριζαν αρματωμένοι στα χωριά και μάζευαν τα ομορφότερα και εξυπνότερα χριστιανόπαιδα και τα τούρκευαν. Ανάθεμα την ώρα την 1η Απριλιά που βγήκε το Ιζάμι και μάζοξε παιδιά. Γεωργία. Όταν σε να η μάνα σου χρυσή ήταν. Όταν γεννήθηκα εγώ, ψυχή μου, με έβγαλαν Γεωργία και μαζί με το όνομα το θηλυκό με φόρεσαν και κοριτσίστηκα ρούχα. Σαν καψοκόριτσο που θάρευε πως ήμουν, δεν έβγαινα από την πόρτα του σπιτιού μας. Και σε καμε μορφότερη από όλα τα παιδιά. Ήρθεν ότι μειούς καιρός. Σαν έγινε καμιά 10 χρονών, με πιάνει μια μέρα. Θεός χωρέστον, ο πατέρας μου. Γεωργία, από σήμερα και μετά είσαι Γιώργης. Είσαι αγόρι. Από αύριο και μετά είσαι άντρας. Τα μαλλιά σου είναι μετά. Θα γίνεις ο άντρας της Χρυσής που παίζεται με τις κούκλες και τα πεντόβολα. Την τάξη Έλα.
ψάρι 12 χρονών. Τα σίδερα πατούνουσα και έβγαζαν ήρω. Τα σίδερα πατούνουσα και έβγαζαν ήρω. Ότι δόκητέ σου το όνομα και δοξαστέ σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ισαΐαν χόρευε η Παρθένος έσχενε. Ακόμη δεν έμαθα να δένω το καινούριο μου καφτάνι και με έδωσαν γυναίκα για να κυβερνήσω. Μα έπρεπε να γίνει. Το Φιρμάνι έλεγε πως μόνο τους ανήπαδρους να παίρνουν οι γενίτσαροι. Κι έτσι η ψυχή μου, αντί να με πάρει κανένας γενίτσαρος, με πήρε η γιαγιά σου. Έτσι, παππού, εσύ δεν έκανες κανένα ταξίδι πριν παντρευτείς. Πώς? Πριν παντρευτώ έκανα κι εγώ ένα ταξίδι, ψυχή μου. Πώς? Μα τι τα θες, έμεινε κι αυτό στη μέση. Την βλέπεις εκείνη την τούμπα? Εκείνη την ψηλότερη που φαίνεται εκεί που τελειώνει της γης το πρόσωπο. Τη βλέπω. Αγγίζει τον ουρανό με την κορφή της, παππού. Α, μπράβο, ψυχή μου. Ο ουρανός ακουμπά πάνω της, δεν ακουμπά. Ναι, παππού. Η γη τελειώνει εκεί και αρχίζει ο ουρανός. Α, μπράβο, ψυχή μου. Όσο εκεί πέρα με βάσταξε να ταξιδέψω. Ως τον ουρανό. Από μικρό παιδί την έβλεπα την τούμπα από το παράθυρό μας και το είχα ένα μεράκι. Μια μεγάλη επιθυμία να πήγαινα εκεί κάτω, να ανέβω στην κορφή της, να μπω στα ουράνια. Μα έλα που ήμουν κορίτσι, πώς να βγω μέσα στους δρόμους. Σαν με έκοψε ο κύριος μου τα μαλλιά και ντύθηκα αγόρι, εκείνοι έπλεκαν του γάμου μου τα στεφάνια. Εγώ κάνω μια έτσι και βγαίνω στην αυλή. Το ταξίδι είχα στο νου μου. Και μόνο το ταξίδι. Είχα βάλει στο μάτι ένα ξύλο που πατούσαν οι κότες για να ανέβουν στις φωλιές τους. Θα τα κουμπίσω στο γυαλί του ουρανού, έλεγα με το νου μου, σαν σκάλα. Θα ανεβώ, θα τρυπήσω μια τρύπα, θα μπω μέσα. Η γιαγιά η χρυσή που με είδε με έβαλε μπροστά με τις πέτρες. Έτσι τα κατάτρεχε τα αγόρια. Ήταν σαν να ήρθα στον κόσμο για πρώτη φορά. Κανένας δεν με γνώρισε. Εγώ δρόμο. Τα μάτια καρφωμένα στην τούμπα. Πάω ένα μίλι, πάω δύο. Η τούμπα όσο προχωρώ τραβιέται μακρύτερα. Ο ουρανός όσο κοντεύω σηκώνεται ψηλότερα. Αυτό ψυχή μου έκοψε τα γόνατα. Είδα πως η άκρη του ουρανού πήγαινε όλο ένα μακρύτερα από εκεί που λογάριζα να τη βρω. Τότε ένιωσα πως είμαι κουρασμένος, πως πεινώ, πως το ξύλο που σηκώνω βαραίνει σε μολύβι, πως άρχισε να βραδιάζει. Τότε γύρισα πίσω και άφησα το ταξίδι ατελείωτο. Κοντά στα άλλα συλλογίστηκα και τον κύρι μου. Αυτός Θεός χωρέστονε δεν έμοιαζε με τη γιαγιά σου τη Χατζίδανα. Η γιαγιά σου μπουμπουνίζει, μα δεν βρέχει. Ο κύριος μου έβρεχε, μα δεν εμπουμπούνισε. Γι' αυτό ψυχή μου γύρισα πίσω. Ήταν το μόνο ταξίδι της ζωής μου. Μα έμεινε ατελείωτο.
που μου έλεγες, παππού, για τη χώρα που ψήνει ο ήλιος στο ψωμί, για τη θάλασσα στον Αφαλό, για τις βασιλοπούλες. Ποιες βασιλοπούλες? Αυτές που ερωτεύονται με τα ραφτόπουλα και ρωστούν από αγάπη. Και στέλνουν τον πατέρα του, στο βασιλιά με την κορώνα, να πάει να παρακαλέσει το γαμβρό. Θα θυμάστε τα νηφιάτικα χωρίς ραφή και ράμα? Αχ, ψυχή μου. Αυτά μου τα φυγήθηκε η γιαγιά μου όταν με μάθανε να πλέκω. Κάνει κρύο ψυχή μου. Ο παππούς τίνε στο βλέμμα προς τον ορίζοντα, εφαίνεται ένα σχολόν σιγυλά τους οφθαλμούς του, με την θέα της προημών εκτινωμένης χοριογραφίας. Η λαμπρά ποικιλία των τελευταίων φθινοπορεινών χρωμάτων, οι κατά τόπους υψούμενοι τύμβοι παρήχουν εις την απέραντον εκείνη εικόνα έκτακτον θαυμασίαν ενότητα. Πλησίον εκάπνιζον και όμενα τα άχρηστα απομεινάρια των ερήμων πλέον αλωνίων. Παρέκει εκτείνοντο η καρποφορότατη της χώρας αγρή. Εμείς όμως δεν εσύοντο πλέον βαρύς των δημητριακών ιστάχης. Και όμως πρώτου τερπνοτάτου τούτου θεάματος μυστική της ανησυχία, θλιβερόν προαίσθημα συνήχε την καρδία μου. Ενόμιζες ότι η ζωή, η άλλοτε τόσον σφριγωδός επί της χώρας ταύτης επανθήσασα, υπεχώρη τώρα βραδέως αλλά σταθερός. Μεταξύ της φυσιογνωμίας της σκηνής και της εκφράσεως του οχρού και μαραμένου του παππού προσώπου, όπως εφωτίζεται υπό των τελευταίων του ηλίου ακτίνων, υπήρχε τόση ομοιότης, τόση στενή συγγένεια. Ο καημένος ο παππούς πάλεψε και νίκησε τον άγγελο, αλλά εξαντλήθηκε και δυνάτησε τόσο πολύ που αν ξανακυλήσει κανείς δεν το γλιτώνει. Γιώργη! Γιώργη! Γεωργία, ξύπνα. Τη νύχτα εκείνη έκανε πολύ ψύχος. Το δε επόμενο πρωί βαθιά πάχνη, άκητο, λευκάζουσα επί των μεμαραμένων φύλων, των καλυπτόντων το έδαφος του κήπου μας.
βαθιά ειρήνη βασιλεύει επί της μορφής του. Μια υπερκόσμιος έγλη έπαιζε με τα χαρακτηριστικά του προσώπου του. Η ταλέπορη γιαγιά τι δεν θα έδινε για να τον εμποδίσει από αυτό το ταξίδι. Ταξίδιον. Παράδες, κυρία Παράδες, κυρία Παράδες. Και εμένα δώκε μου. Το γραφείο του διευθυντή. Πάνω. Τον Γιώργιο Βυζινό τον φρόντιζε μέχρι τέλους η Κατερίνα. Την είχε συνηθίσει. Τον τελευταίο καιρό δεν ήθελε κανέναν άλλο κοντά του. Συγγενείς του είστε, κυρία Φραβασίλη? Οικογενειακοί φίλοι. Πού τον έχετε, θα μπορούσα να το δω? Στον Θάλαμο 5, στο βάθος του διαδρόμου. Είστε η Κατερίνα? Ναι. Ήρθατε για τον κύριο Βυζινό? Ναι. Μόλις τώρα τον πήρανε. Τον έχουν στο προάβλιο. Όπου να είναι θα έρθει και η άμαξα. Θα πάρετε εσείς τα πράγματά του? Ναι, εγώ θα τα πάρω. 2 πουκάμισα, 2 παντελόνια, το παλτό του, τα βιβλία του, το ρολόι του, τα χειρόγραφά του. Έφυγε ήσυχα.